Μαζί μας βρίσκεται ο Κώστας Αρζένης, νέος προπονητής εδώ στο Ατρόμητο Πειραιά. Κώστα, δεύτερο παιχνίδι σήμερα, πρώτο το play out, έκατσες με το Μοσχάτο. Έχουμε να τα πούμε μια δεκαετία, τότε στο Νίκαρο. Ναι, το περίπου. Καλώς σε βρίσκω ξανά στο... Καλώς σε βρήκα και σε εσάς, να είστε καλά. Και εγώ φέτος ξεκίνησα όπως εσύ ήρθες τώρα στον Πειραιά. Λοιπόν, θέλω σήμερα το παιχνίδι, πώς το είδες? Ναι, καταρχήν θέλω να δώσω συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες. Ήταν ένα παιχνίδι με πολύ μεγάλη ένταση, με πολύ καλό ρυθμό. Δυστυχώς η ομάδα μας για ακόμα ένα παιχνίδι έφαγε πρώτη γκολ με μισή ευκαιρία του αντιπάλου, ενώ είχαμε τον πλήρη έλεγχο του παιχνιδιού. Μετά ανακάμψαμε, είχαμε τις φάσεις μας, μπήκαμε πολύ πιο αποφασισμένοι στο δεύτερο, είχαμε τον έλεγχο του παιχνιδιού. Νομίζω ότι κομβικό σημείο του παιχνιδιού ήταν το δοκάρι που είχε η αντίπαλη ομάδα, γιατί εκεί με το 0-2 νομίζω όλα θα τελειώναν. Αλλά νομίζω ότι μπορεί να είμαστε και λίγο στεναχωρημένοι ότι μετά την ισοφάριση είχαμε δύο πολύ μεγάλες ευκαιρίες να κάναμε το 2-1 και να ήμασταν πολύ πιο χαρούμενοι από ότι θα είμαστε τώρα. Είναι πάρα πολύ ισορροπημένος ο όμιλος αυτόν στο play-out, διότι κέρδισε και η ομάδα που ήταν τελευταία ο Παλίρο, οπότε θα γίνεται μέχρι τελευταία αγωνιστική θα παιχτεί η παραμονή. Εύχομαι η ομάδα μου να ανταπεξέλθει σε όλες αυτές τις δυσκολίες που έχει αυτή τη χρονιά, που καταλαβαίνω και αφουγκράζομαι όλο αυτόν τον καιρό. Είναι πολύ μεγάλη η φανέλα του Ατρομήτου, πολύ μεγάλη ιστορία, 100 χρόνια, και νομίζω ότι όλοι μας θα κάνουμε τα δύνατα δυνατά αν αυτή τη χρονιά να σωθεί η ομάδα, και από εκεί πέρα βλέπουμε. Τώρα έχεις δίκιο σε αυτό που λες, η βαθμολογία πάει 10 ο τελευταίος, 14 ο πρώτος. Ναι. Μία νίκη δηλαδή. Όλα τα παιχνίδια θα είναι στην κόψη του ξηραφιού. Όλα τα παιχνίδια θα είναι κλειστά. Όλοι μπορεί να κερδίσουν ένα τον άλλον. Επαναλαμβάνω, επειδή έχουμε αρκετά προβλήματα οργανωτικά περισσότερο και όχι μόνο, νομίζω ότι τα παιδιά όμως δίνουν το καλύτερο τους σε αυτό, όσοι μαζευόμαστε στην προπόνηση και όσο μπορούμε να μαζευτούμε έτσι κτλ. Αλλά είμαι αισιόδοξος, τα παιδιά το έχουν καταλάβει ότι βρίσκονται σε ένα πολύ κομβικό σημείο και θέλουν, όπως και αυτοί, όπως και εγώ και όπως θέλει και η διοίκηση πάνω απ' όλα, να σωθεί η ομάδα για να αρχίσει, νομίζω, από τη νέα σεζόν, πρώτα Θεός, να αναλάβουν αυτή την ομάδα άνθρωποι οι οποίοι να τη στηρίξουν, να την αγαπήσουν και πραγματικά η ιστορία αυτών των 100 χρόνων να έχει συνέχεια, γιατί είναι πολύ πολύ δυνατό όνομα, ομάδα με πολύ μεγάλο brand name και τεράστια ιστορία σε επαγγελματικές. Γι' αυτό και επέλεξες να έρθεις. Επέλεξα, ναι, δεν το μετανιώνω με τίποτα, θα παλέψουμε, θα προσπαθήσουμε, θα ματώσουμε και πιστεύω να δικαιωθούμε στο τέλος. Κώστα, κατά τη διάρκεια του αγώνα άκουγα παράπονα από τους φιλάθλους για τη διαιτησία. Τι έχεις γι' αυτό να να πεις? Δεν ασχολούμαι με τη διαιτησία. Ό,τι και νομίζω οι δικαιολογίες είναι για τους αδύνατους. Δεν θέλω ούτε να επικαλούμε διαιτητές, ούτε αντιπάλους, ούτε ατυχία, ούτε τίποτα. Προχωράμε. Εγώ κοιτάζω μόνο τη δικιά μου την ομάδα. Άλλοι είναι αρμόδιοι να κρίνουν τη διαιτησία. Εμείς πρέπει να προσπαθήσουμε στο επόμενο παιχνίδι που είναι την Κυριακή στον ΑΟΚ Φαλήρου, που προέρχεται από μια πάρα πολύ σημαντική νίκη, να πάρουμε θετικό αποτέλεσμα και να προχωρήσουμε. Τίποτα άλλο. Αθήνα τόσα χρόνια, σε έχουμε μάθει σαν προπονητή Αθήνας κυρίως. Πώς και από εδώ? Εντάξει, ήταν μια πρόταση από τους ανθρώπους του Ατρομήτου, την οποία πραγματικά με αγκαλιάσανε με θέρμη και ζεστασιά, και σε αυτή την κρίσιμη καμπή του πρωταθλήματος δέχτηκα να βοηθήσω και εγώ έτσι με την εμπειρία μου, την όποια εμπειρία και με την όποια έτσι προσπάθεια που πρέπει να καταβάλουμε όλοι. Μπορεί να μην είμαι ο προπονητής που έχει δουλέψει 20 χρόνια στον Πειραιά, αλλά το ποδόσφαιρο είναι ίδιο. Όπου και να είσαι στην Αθήνα, στον Πειραιά, στην Θεσσαλονίκη, οπουδήποτε είναι το ίδιο, και πρέπει να καταβάλουμε. Καταρχήν τους ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνανε για να έρθω στην ομάδα. Μπορεί η ομάδα να μην βρίσκεται στα καλύτερά της. Ο σκοπός μας είναι να τη σώσουμε και από εκεί και πέρα να ανοίξει ο δρόμος για τις επιτυχίες αυτής της ομάδας. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Αλλά πάνω απ' όλα να γίνει ένα πάρα πολύ υγιές σωματείο, όπως ήταν πολλά χρόνια πιο πριν. Κώστα, χάρηκα πάρα πολύ που σε ξαναείδα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μίλησες στο Μαέρινα TV. Και εγώ χάρηκα πολύ. Εύχομαι σε όλους και εσάς που ασχολείτε με το αριθμικό ποδόσφαιρο καλή δύναμη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που δείχνετε τη δουλειά μας, που παρουσιάζετε τους αγώνες και είναι προς τιμή σας. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια. Επίσης, να είστε καλά.
Βαγγέλης Ψαρός μαζί μας, αμυντικός του Ερμή Κορυδαλού. Βαγγέλη, καλησπέρα. Ισοπαλία σήμερα, φωτιά παίρνει ο Όμιλος. Από 10 ως 14 βαθμούς έχουν όλες οι ομάδες. Σωστά. Λίγα λόγια για το μάτς. Προηγηθήκατε, ισοφαριστήκατε. Μπήκαμε πολύ δυνατά στο παιχνίδι. Ανοίξαμε το σκορ πρώτη. Πιστεύω είχαμε μοιρασμένες ευκαιρίες. Δεν έχω παράπονο την ομάδα μου. Αν συνεχίσουμε έτσι, σίγουρα δεν μπορούμε να έχουμε καμία αμφιβολία για την παραμονή μας στην Α κατηγορία. Να φανταστώ και ο coach σας το είπε, θέλετε να είστε στις πρώτες δύο θέσεις, να μην μπλέξετε με Μπαράζ, να φανταστώ, Πολύ σωστά, ναι. που παίζει η τρίτη ομάδα. Πόσο καιρός εσύ εδώ? Είμαι από τις Ακαδημίες, είμαι παιδί της ομάδας και Τέλεια. έχω τη χαρά να εκπροσωπώ την εντρική ομάδα και να την βοηθάω όπως μπορώ. Ο Ερμής έχει δώσει έμφαση τα τελευταία χρόνια στις Ακαδημίες με τον πρόεδρο, τον κύριο Τσιριωτάκη. Θέλω ένα μήνυμα για τον κόσμο πριν κλείσουμε. Τι θέλεις να πεις? Εύχομαι υγεία σε όλο τον κόσμο και να κλείσει ευχάριστα αυτή η χρονιά. Να φανταστώ ένα προγνωστικό, θες να μείνετε και θα το καταφέρετε. Σε βλέπω ναι. αποφασισμένο. Πιστεύω, ναι. Η συνέχεια να φανταστώ πολύ νωρίς, αν θα μείνεις κτλ. Ναι, είναι πολύ νωρίς. Αλλά... Δεν μιλάτε τώρα στο τέλος. Ναι, βέβαια. Γιατί προέχει, είναι μίνι μαραθώνιος, έχονται ακόμα 5 παιχνίδια. Σωστά, ναι. Κοιτάμε μπροστά μας τα επόμενα παιχνίδια που έρχονται και μπορούμε να συζητήσουμε τα πάντα. Και ουσιαστικά ξεκινάει και από την αρχή το πρωτάθλημα επαναπροσδιορίζεται. Κατάλαβες πώς το λέω, με την νίκη του Ακφαλήρου που μάθαμε ότι έγινε. Τι θες να πεις πριν κλείσουμε? Τίποτα, υγεία σε όλο τον κόσμο. Ευχαριστώ πολύ. Τέλος, Βαγγέλη, χάρηκα που σε είδα. Ευχαριστώ πολύ που μίλησες στο κανάλι μας. Σου εύχομαι ό,τι το καλύτερο. Να είστε καλά. Κοντά μας έχουμε τον Νίκο Κανελόπουλο, προπονητή του Ερμή Κορυδαλού. Coach, σε βλέπω σκεπτικό. Έχεις μάθει, να φανταστώ, και για την νίκη του Ακφαλήρου, ότι ο Όμιλος έχει αλλάξει λίγο βαθμολογικά. Νίκο, θα αφήσω εσένα να τα πεις. Εντάξει, κοίταξε να δεις, το ξέραμε όπως ήταν ο Όμιλος φέτος. Εξακολουθεί να είναι έτσι, να το πω, με βαθμό δυσκολίας και στα play-out. Εντάξει, το αποτέλεσμα τώρα του Φαλήρου, εντάξει, είναι μια νίκη, τώρα είμαστε όλοι κοντά. Από εδώ και πέρα δεν χωράει περιθώριο λάθος. Πρέπει κάθε ομάδα να παλεύει κάθε παιχνίδι ξεχωριστά, όπως θα κάνουμε και εμείς. Ήρθαμε εδώ πέρα, ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη έδρα. Ήταν δηλαδή μια πολύ δύσκολη αρχή για μας. Τώρα έχουμε 3 μέσα και πρέπει να πάρουμε αυτό που πρέπει για να εκπληρώσουμε το στόχο μας. Νίκο, τελευταίο παιχνίδι με παντζηφιακό. Θέλατε νίκη για να μην μπλέξετε με αυτούς τους 6 αγώνες. Ωστόσο έγινε ήττα εκεί πέρα, ναι. Και γι' αυτό βρισκόμαστε σήμερα εδώ. Τι είπες εκεί στα παιδιά? Εντάξει, κοιτάξτε να δεις. Άλλοι θα το ρίχνανε με μαύρο κλάμα, ότι καλά, αυτό, εντάξει, εγώ τους είπα, ήταν ένα αποτέλεσμα που το θέλαμε, δεν το πήραμε, αλλά πρέπει να δούμε και τη θετική πλευρά. Αυτή ποια είναι? Είναι ότι δεν κερδίζει πάντα ο καλύτερος, γιατί ήμασταν πάρα πολύ καλύτεροι. Η μπάλα δεν μπήκε γκολ, με αποτέλεσμα να μην κερδίσουμε. Άρα λοιπόν πρέπει τώρα να αποδεχτούμε αυτό και να κερδίσουμε την εμπειρία. Από εδώ και πέρα έχουμε μέσα πάρα πολλά νέα παιδιά. Όλη αυτή η διαδικασία του μπαράζ δεν την έχουν νιώσει, οπότε αναγκαστικά πρέπει να το δούμε γι' αυτό σε ένα θετικό πρόσημο, ότι αυτά τα παιδιά μεγαλώνουν, παίρνουν εμπειρίες και μακάρι να πάνε όλα καλά και η ομάδα να σωθεί γρήγορα. Η αλήθεια είναι ότι ο Ερμής δεν είχε καν ακαδημίες στο παρελθόν και από ό,τι ξέρω ο νέος πρόεδρος, ο κύριος Τσιριωτάκης, ασχολήθηκε, έφτιαξε εδώ και 10 χρόνια, έκανε δουλίτσα και μπορείτε σήμερα να παίρνετε, κατάλαβες, άτομα από τα σπλάγνα της ομάδας, να μην ψάχνετε παίκτες. 100%. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, καταλαβαίνεις. Αυτό το έχω πει και σε παλιότερες μου δηλώσεις. Ο Πειραιάς νοσεί εδώ και αρκετά χρόνια. Αν δεν έχεις υποδομές, είσαι ένα σωματείο που δύσκολα θα επιβιώσεις. Ο Ερμής, η αλήθεια είναι, παρόλο που τα τελευταία 5 χρόνια, 6 το παλεύει αυτό, έχει όμως κερδίσει ότι έχει κερδίσει παίχτες από κάτω, 2, 3, 4, 5 και όλο βγαίνουν, ξέρω εγώ. Και κάποια στιγμή αυτό θα έχει ένα αποτέλεσμα και ένα κέρδος, να ξέρεις. Στην πορεία του Οδερικού, καταλαβαίνω. Μόλις μεγαλώσουν κι άλλο. Τώρα η συνέχεια. Τώρα παίζουμε μέσα με τον Πατσφιακό. Εμείς οπωσδήποτε θέλουμε αυτό το αποτέλεσμα. Είναι η ομάδα που σας τράβηξε στα play-out. Είναι σίγουρα και να αποδείξουμε ότι δεν αξίζαμε να είμαστε εδώ από αυτό το αποτέλεσμα. Αλλά θα δούμε λίγο τα κομμάτια μας. Παίζουμε και την Κυριακή. Ο βαθμός της
δυσκολίας λόγω της κούρασης αυξάνεται. Αλλά εντάξει, πιστεύω να πάνε όλα καλά. 3 εντός σερί παιχνίδια, Ναι. Είναι το πρόγραμμα. Εντάξει, αυτό είναι βέβαια καλό και κακό. Ναι. Αλλά αν πάρεις το πρώτο παιχνίδι, όλα τα άλλα πιστεύω θα πάνε καλά. Και τι θες να δηλώσεις τον κόσμο που θα σε δει? Εντάξει, ότι ο Ερμής ότι προσπαθεί πάντα για το καλύτερο. Δεν το κρύβω ότι η ομάδα έχει κάνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια και θα συνεχίσει μέχρι να εκπληρώσει το στόχο της. Τέλειος, συγχαρητήρια και για το βαθμό σήμερα. Ένα δύσκολο παιχνίδι. Ήταν πολύ σημαντικός ο βαθμός. Το γνωρίζω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μίλησες στο Marian TV. Καλή συνέχεια, coach. Ευχαριστώ πολύ.